Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα σας δείξω μια προπόνηση πλάτης. Έχουμε καιρό να κάνουμε βιντεάκι. Πάμε να γίνουμε τουμπάνι. Πρώτη άσκηση, θα κάνουμε μονόζυγο με ανοιχτή λαβή. Θα κάνουμε 4 σετ μέχρι εξάντλησης. Δεύτερη άσκηση, θα κάνουμε μονόζυγο με κλειστή λαβή, θα κάνουμε 4 σετ μέχρι εξάντλησης. Τρίτη άσκηση, θα κάνουμε κοπηλατική μαλτήρα, θα κάνουμε 4 σετ και 8 επαναλήψεις. Τέταρτη άσκηση, θα κάνουμε pullover, θα κάνουμε 4 σετ μέχρι 15 επαναλήψεις. Αυτή ήταν η προπόνηση φίλοι μου, ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε εγγραφή και το καμπανάκι για να δείτε το επόμενο βίντεο.